2 ώρες μετά από το γύρισμα του προηγούμενου βίντεο, είμαι ξανά στο αυτοκίνητο. Έχω τελειώσει με την Αναστασία και έχω έρθει στο ταχυδρομείο και είχα ένα δέμα μόνο. Μου λέτε μερικές φίλες ότι στέλνετε δέματα, αλλά φαίνεται ότι λόγω κορονοϊού, ειδικά από την Αμερική, καθυστερούν τα δέματα. Θα ρωτήσω Καλλιόπη πότε ανοίγει το ταχυδρομείο. Λοιπόν, έχω αυτό το γράμμα το οποίο είναι από τη Φωτεινή τη Βαβουράκη, από το Ηράκλειο Κρήτης. Νομίζω ξέρω τι είναι. Είναι ένα βιβλίο που έχει γράψει η Φωτεινή. Wow. Φίλιπ, το κλειστοφοβικό μυρμήγκι, λέει. Φωτεινή Βαβουράκη. Στην αγαπημένη μου Θέκλα, με αγάπη και ευγνωμοσύνη, Φωτεινή Βαβουράκη. Λέει Φωτεινή Βαβουράκη, γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Ηράκλειο Κρήτης. Να τη Φωτεινή εδώ. Από μικρή της άρεσε να μου τζουρώνει χαρτιά, είτε με λόγια είτε με εικόνες που ξεπηδούσα ξαφνικά και ζητούσαν να πάρουν μορφή. Δημιούργησε χιλιάδες καταφύγια σκέψεων μέσα στα χρόνια που πέρασαν, όμως είναι η πρώτη φορά που ένα από αυτά βγαίνει στο φως. Καλοτάξιδο, αγάπη μου. Αμήχανα μένα, αλλά με τη σιγουριά πως το σταθερό πρώτο βήμα θα την πάει στο επόμενο. Σου το εύχομαι ολόκαρδα. Με τροφιλώ λίγο το βιβλίο και λέει: Ο Φίλιπ, το κλειστοφοβικό μυρμήγκι, ανακαλύπτει την καλλιτεχνική του φύση, που μαζί με την αγάπη του για το φως, την ελευθερία και τις εκπλήξεις, τον οθεί να δραπετεύσει. Δεν θέλει άλλο πια να ζει μια ήσυχη ζωή, αλλά κομμένη και ραμμένη σε μέτρα άλλα από αυτά της ψυχής του. Μοιραία όμως, η αλλαγή στη ζωή του Φίλιπ σηματοδοτεί συγκρούσεις με τον περίγυρο, αλλά και τους ανθρώπους που τον αγαπούν. Τον περιορίζουν στο σπίτι του. Τι θα συμβεί στο τέλος? Θα καταφέρει ο Φίλιπ να κάνει το όνειρο πραγματικότητα? Τι ρόλο θα παίξει η αποκάλυψη από τον παππού του ενός καλά κρυμμένου μυστικού? Ένα παραμύθι που καταρρύπτει το μύθο πως η κανονικότητα και η υποταγή στους κοινωνικούς κανόνες, που δεν αναγνωρίζουν τις αληθινές ανάγκες του ενός, μπορούν να φέρουν την ευτυχία, και πως ένα τολμηρό βήμα μπορεί να σου αλλάξει ολόκληρη τη ζωή. Φαίνεται υπέροχο. Φωτεινή, το ζωγραφίζεις κιόλας, ε. Wow. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Διαβάζω από τη σελίδα 25. Εν τω μεταξύ, τώρα είμαι σταθμευμένη στο πάρκινγκ του ταχυδρομείου Αγίων Ομολογητών. Δεν οδηγώ. Όλοι γύρω χειροκρότησαν και η Πασχαλίτσα έκλαψε από χαρά. Όμοιος του γάμος δεν ξανάγινε ποτέ, και ο πάταγος που έφτασε στο απέναντι βουνό θα ήταν παράξενο να με φτάσω στα έγκατα της γης, που σύστηκε και βρόντισε από το θυμό των μεγαλύτερων αλλά και το σούσουρο των νεότερων. Κάτι είχα καταλάβει ότι δεν πάει καλά τον τελευταίο καιρό με τον Φίλιπ, έλεγαν κάποιοι με προσποιητή ανησυχία, κρύβοντας τη χαρά που επιτέλους το παραστράτημα κάποιου θα έσπαγε για λίγο αυτή τη στρατιωτική ρουτίνα που βίωναν, και όσο να είναι, θα τους επέτρεπε να νιώσουν υπεροχή απέναντι στον αποτυχημένο και ανίκανο σημείρμιγκό τους. Όλοι είχαν ένα δάχτυλο να στρέψουν κατά πάνω του, και οι γονείς του, ντροπιασμένοι, τον τυπώρησαν με τη βαρύτατη ποινή. Ζήτησαν από τους δυο πιο δυνατούς μυρμηγκοφύλακες να βρουν μια πολύ βαριά πέτρα και να φράζουν τις νύχτες στην έξοδο της ΤΟΑΕ, εμποδίζοντας τον να ξαναβγεί στον νυχτερινό έξω κόσμο. Τι έκανε, πώς παντρεύτηκε? Πρέπει να το διαβάσω εγώ αυτό. Όχι, είναι πολύ ενδιαφέρον. Ο Φίλιπ λέει το κλειστοφοβικό μυρμήγκι, εκδόσεις Κομνηνός. Έχει έρθει όλο το δρόμο από την Κρήτη. Το εξώφυλλο και τα σκίτσα τα έχει κάνει Φωτεινή Βαμβουράκη. Την επιμέλεια ο Νίκος Παπανικολάου. Τη συλλογίζει ο Δασκαλάκης Κυριάκος. Λέει εκδόσεις Κομνηνός. Στην Αθήνα είναι αυτές οι εκδόσεις. Αθήνα 2020. Αλλά μου το έχει στείλει από την Κρήτη, νομίζω, κόρη εσύ. Χαίρομαι πάρα πολύ για το βιβλίο σου. Καλό τάξιδο να είναι, πολύ ωραία να πάει. Έχουμε και γράμμα. Διάβασα και το γράμμα της Φωτεινής, το οποίο είναι προσωπικό. Δεν το διαβάζω δημοσίως. Και στο οποίο η Φωτεινή μου ζητάει να διαβάσω το βιβλίο της Φίλιπ, το κλειστοφοβικό μυρμήγκι, και να της πω την άποψή μου, και θα το διαβάσω. Θα το διαβάσω γιατί είμαι και εγώ ένα χαροπό παιδί, θα το διαβάσω γιατί έχει πολλές ζωγραφιές μέσα, μου αρέσουν οι ζωγραφιές. Είναι μόνο 51 σελίδες και γουστάρω. 51 δηλαδή μισές, 25, μια χαρά. Ήδη έχω διαβάσει μία.
Είναι πολύ ωραία κόρη. Μια φορά και έναν καιρό σε ένα μικρό χωριουδάκι στο υπέδαφος μιας εύφορης κοιλάδας ζούσε μια πολυμελής αλλά και πολύ δεμένη οικογένεια μυρμηγκιών, η οικογένεια Αντ. Θα διαβάσω για την οικογένεια Αντ. Ευχαριστούμε πολύ, Φωτεινή Βαβουράκη, για το βιβλίο. Καλό τάξιδο να είναι. Τι ωραίο που γράφει το βιογραφικό σου. Μου αρέσει πάρα πολύ που το γράφει το βιογραφικό σου. Γράφει ουσιαστικά πράγματα, όχι τυπικά. Ουσιαστικά είναι βιογραφικό ανθρώπου. Όχι. Τι θέλω να. Όχι καρμπών.